Καλημέρα gamers, Φράπας εδώ και σας έχω τον καλύτερο συνδυασμό Φράπα με gaming. Λοιπόν, ο Φράπας επιστρέφει στο αγαπημένο σας παιχνίδι, το οποίο δεν είναι άλλο από το Worms Rumble. Λοιπόν, ο στόχος του Φράπα σήμερα είναι να κάνει κάτι τρελό, κάτι απίθανο σε ένα παιχνίδι, να πάρει over 5 kills. Over σίγουρα 5 και αν γίνεται παραπάνω. Έχω 5 προσπάθειες, γι' αυτό πάμε να παίξουμε. Team Deathmatch 10 παίχτες. Νάτος ο Φράπας βγαίνει με τη μία με το shotgun και πάει για τα κιλάκια. Να το πρώτο το kill. Δεν τον είχα δει αυτόν. Το πήρα, το κλέψα. Αλληλούια. Αλληλούια. Πρέπει να κατέβω κάτω. Ο Φράπας έχει 5 λεπτά και έχει ήδη 2 kills. Τρία kills ο Φράπας. 4 kills ο Φράπας. Ωραία, μην αγχώνεστε. Βγείτε έξω και πυροβολήστε. Α, μου τον έκλειψε τώρα αυτός. Το πήρα. 5 kills ο Φράπας. Ο Φράπας ήδη είχε εκπληρώσει το στόχο. Έχει 5 kills με ένα τρομερό performance από το Φράπα. Και πάμε για το over 5. Εδώ κάτω είναι ένας. Όχι. Οριακό. Όχι. Πιέζω. Μπαίνω στη μάχη. Ήταν και οι 3 λεπτά απομένουν. Θέλω σίγουρα για να είμαι χαρούμενος σε ένα kill ακόμα. Να τους. Reload. Μόνο ένα λεπτό απομένει για το Φράπα. Πιστεύω μπορεί να το κάνει. Να το πήρα. 6 kills για το Φράπα. Μπορεί άλλο ένα. Τον έφαγα με το ρόπαλο. Νικήσαμε. Ο Φράπας με 7 kills. Έχουμε εκπληρώσει το challenge. Λοιπόν, αλάνια, ο Φράπας είχε ένα τρομερό performance στο πρώτο του παιχνίδι. Καθώς κατάφερε να πάρει 7 kills σε ένα team deathmatch. Αν σας αρέσει κι άλλο Worms Rumble content, πείτε το μου κάτω στα σχόλια. Like, εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.